πλες αντιπροσωπεία όλων των μπλόκων. Έχουμε θέσει τις προηγούμενες μέρες στον Πρωθυπουργό της χώρας, τον κ. Μητσοτάκη, ένα πλαίσιο ετοιμάτων τα οποία είναι απαραίτητα να ικανοποιηθούν, είναι επιτακτική ανάγκη να ικανοποιηθούν για την επιβίωσή μας και για την βιωσιμότητα του πρωτεϊνικού τομέα. Θα πάμε στο Μέγαρο Μαξίμου, γιατί είμαστε πάντα ανοιχτοί υπέρ του διαλόγου. Γιατί θεωρούμε ότι ο διάλογος είναι αυτός που θα λύσει τα προβλήματα του πρωτεϊνικού τομέα. Θα κάνουμε συζήτηση επί όλων των ετοιμάτων, των 6 ετοιμάτων που έχουμε θέσει στον Πρωθυπουργό και περιμένουμε να ακούσουμε απαντήσεις που να μας δίνουν λύση στα προβλήματα και να δείχνουν την θέληση του κ. Μητσοτάκη ότι πραγματικά κατανοεί τα προβλήματα και είναι με το μέρος των αγροτών που τους θεωρεί ραχοκοκαλιά ανάπτυξης της οικονομίας αυτής της χώρας. Ωστόσο, υπήρξε μία γραπτή δήλωση του Πρωθυπουργού το Σαββατοκύριακο, όπου είπε ότι θα πρέπει να αξίσουμε τον πάτο του βαρελιού, γεγονός που αποδεικνύει ότι δεν υπάρχουν χρήματα παραπάνω για να δοθούν, κύριε Πρόεδρε. Πώς το αντιληφθήκατε εσείς? Ο κ. Μητσοτάκης μιλάει για αξίσιμο του βαρελιού. Τόσα χρόνια φτάσαμε στον πάτο του βαρελιού, γιατί δεν υπήρχε η διάθεση από καμία κυβέρνηση, τα τελευταία 5 χρόνια από την κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη, να λύσει ζωτική σημασία ζητήματα που απασχολούν αγρότες και κτηνοτρόφους. Οπότε, εφόσον λέει ο Πρωθυπουργός ότι έχει διάθεση, θα ξύνει τον πάτο του βαρελιού, ελπίζουμε τουλάχιστον ο πάτος να έχει ένα ικανό στρώμα πάχους, γιατί είμαστε αποφασισμένοι να ικανοποιήσουμε αιτήματα που είναι απαραίτητα, όπως είναι το κόστος παραγωγής και η νέα κοινή αγροτική πολιτική, για την επόμενη μέρα στο αγροτικό τομέα. Στην αντίθετη περίπτωση, θα γυρίσουμε στα μπλόκα μας και οι γενικές συνελεύσεις είναι αυτές που θα αποφασίσουν τη συνέχιση ή την κλιμάκωση του αγώνα μας. Αυτό σημαίνει ότι αν δεν ικανοποιηθούν τα αιτήματά σας, θα έχουμε μεγαλύτερες κινητοποιήσεις? Αυτό σημαίνει ότι αν δεν ικανοποιηθούν τα αιτήματά μας, θα πάμε σε κλιμάκωση του αγώνα, είναι σχεδόν σίγουρο. Σας είπα πάλι, οι γενικές συνελεύσεις θα αποφασίσουν, αλλά είναι σχεδόν σίγουρο ότι αυτό θα αποφασίσουν, γιατί οι αγρότες, και ειδικά οι αγρότες της Αλίας, δεν μπορούν να γυρίσουν στα σπίτια τους, δεν έχουν σπίτια, δεν έχουν χωράφια, δεν έχουν μηχανήματα για να καλλιεργήσουν. Οπότε θα πάμε σε κλιμάκωση του αγώνα. Με ποια μορφή θα είναι αυτή η κλιμάκωση θα το αποφασίσουν οι γενικές συνελεύσεις. Υπάρχουν πολλές σκέψεις, από κλείσιμο περισσότερων ορών των εθνικών οδών μέχρι και ένα μεγάλο συναντήριο στην Αθήνα με τα τραχτέρ μας. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Πρόεδρε. Καλή συνέχεια να έχετε. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.